Γεια σας παιδιά, εδώ είμαι εγώ και σήμερα θα κάνουμε ένα Lucky Block βίντεο. Ακουστικά θα ανοίγουμε Lucky Blocks. Έχουμε αγοράσει από το Eldorado Lucky Blocks, ρίσα και διαμαντένια. Πάνω έχουμε αγοράσει τα Radioactive γιατί είναι... Το Radioactive θα φύγει σε λίγο, σε λίγες μέρες, γιατί βασικά σήμερα στο event το Σάββατο. Και πάνω έχω κάτι gift που θα τα δείξω τώρα. Αυτό το αγοράσα από το Eldorado και αυτά. Αλλά θα πω κάτι. Αν πάει αυτό το βίντεο ένα κάπα like, αυτό το δίνω σε έναν που θα κάνει comment το όνομά του στα σχόλια. Πάμε να ανοίξουμε Lucky Blocks τώρα. Πάμε τώρα. Ανοίγουμε αυτό και... Please. Oh my god. Μόλις ξεκίνησε το βίντεο. Ωραία. OMG bro. OMG. Δεν μπορώ. Ωραία bro. Τι να... Ρε, παιδιά. Τι... Ρε, πώς γίνεται όμως. Αλήθεια τώρα. Δεν τρολάρω. Πώς γίνεται να μου σπονάρει με το πρώτο. Τι λέω, να μου το βγάζει. Αυτό θα το δώσω σε εσάς όταν κάνω πάλι βίντεο. Α, εντάξει, είπα. Θα βγάλω 2 στη σειρά. Έλα, please. Ό,τι τύχω σε αυτό το βίντεο θα το δώσω σε εσάς. Απλώς γράψτε το όνομα. Θα κλείσω το βίντεο από τώρα, Αυτό, παιδιά, γεια σας. Αυτό ήταν το βίντεο. Έτυχα τα πιο σπάνια. Βασικά ούτε κάνω, δεν έχει το τηλέφωνο τώρα εδώ. Εντάξει, δεν τελειώνει το βίντεο, ψέματα. Αυτό θα το δώσω σε εσάς. Πόσο βγάζει? Και το σκημπίδι, το toilet. Πώς το λένε, μα το δίνει κάτι το... Εγώ το είδα με λεφτά. Πώς δίνει λεφτά, δεν το είδα τι διαβάζει. Μπρο, κλείνω live, κλείνω βίντεο. Τι είναι αυτό ρε μπρο? Πώς γίνεται να μου δώσει αυτό ρε μπρο? What the f... Μου λέει ο άλλος πάμε Murder Mystery. Ρε, έτυχα το πιο σπάνιο ρε μπρο. Αν μου τύχει πάλι. Πώς γίνεται να... Αυτό θα το πουλήσω, δεν νομίζω να το χρειάζεται κάποιο από εσάς. Είμαι και εγώ. Καλά τα πάμε. Ναι, πολύ καλά τα πάμε. Είναι πανέμορφος ρε μπρο. Το θέλω. Με Νάιαν. Oh my god, περίμενε. OMG bro. Τι θα γίνει αν το βάλω στο crack? 10. What the... Όχι, δεν αξίζει. Πώς γίνεται να μου βγάζει τριώμα? Μάγκες, τα έχουμε πάει καλά. Παρακολουθάτε μια εγγραφή και γράψτε στο chat, στα comment να γίνουμε φίλοι και να στο δώσω. Σε κάποιον τυχαίο θα το δώσω. Εκεί είναι το link που αγοράζουμε Brainrots, eldorado.gg. Έχει Brainrots, έχει... Τέλος πάντων, αυτό μην το σχολιάσετε, πως είμαι άβρας. Έχει Brainrots, έχει πολλά άλλα που μπορείς να αγοράσεις. eldorado.gg. Ψάξτε το. Έχει και άλλα διάφορα game και τέτοιο. Έχει πολλά ωραία Lucky Block. Ναι, αυτό το χρειάζεται κανείς, όχι. Αυτό το χρειαζόταν ο άλλος. Αυτό θα το δώσω σε ένα φίλο μου. Βασικά, αν βρω άλλο θα το δώσω και σε εσάς, παιδιά. Γιατί το χρειάζεται για index. Και αυτό είναι το καλύτερο. Έχει strawberry και salmon.
δίνει. Αυτά τα Lucky Blocks πόσα λεφτά παίζει να μου πήραν. Αυτό είναι πολύ σπάνιο όμως. Τέλος πάντων, να μην λέμε τέτοια, θα το δώσω σε εσάς. Τι ρε φίλε. Αυτό μου σπονάρε άλλο εκεί και τώρα μου βγάζει βλακίες. Radioactive. Έλα please, το θέλω για σας. Δώσει 25. Ρε, παίζει να με έχω γάβρα πάρα. Όταν παίζω και προσπαθώ να κάνω rebirth, γιατί μπανιόμουν να κάνω rebirth σε βίντεο. Δεν μπορούσα, sorry. Αλλά τα rebirth τα έκανα με ένα φίλο μου που με βοήθησε, γιατί είχε 3 rebirth, είχε και αυτός max rebirth, τώρα με έχει βοηθήσει να κάνω max. Τα κόκκινες. Θέλετε και το WL, γράψτε τις κόκκινες, μπορείτε να το δώσω. Να, έκανα max rebirth. Θα πεθάνω, κλείνει το βίντεο, κλείνει. Τι λέω ρε μπρο, κλείνει το βίντεο. Oh my god. Ρε μπρο, μάγκες, πόσο πιθανότητα είναι αυτό να το τύχουμε? Γιατί έχω τύχει 3 μέχρι τώρα, θα το δώσω σε εσάς όμως. Πόσο πιθανότητα να το τύχω? Γιατί εγώ νομίζω πως γίνεται να το τύχω τόσο πολύ. Αυτό, σε άλλο βίντεο θα ανοίγουμε και secret lucky block που τέλος πάντων αυτά βλακίες. Περίμενε. Σε άλλο βίντεο θα ανοίγουμε και secret. Να το γράψω τώρα, εντάξει. Δεν το έχω, εντάξει. Σε άλλο βίντεο θα ανοίγουμε και secret που τα secret κάνουν 2.000 Robux. Πού να τα βρω τόσο Robux ρε βρω. Θα δοκιμάσω από Eldorado να πάρω. Ωραία. Αλλά 0,5 γιατί είναι αυτό με όλα μαζί. Δεν το έχω δοκιμάσει να αγοράσω secret. Δεν το έχω αγοράσει. Περίμενε. Τώρα αυτό το θέλετε το 25. Γράψτε μου στα σχόλια, δεν θα το απαντήσω. Αυτό δεν θέλω σχολιάσω που πήρα 2-3 τέτοια. Περίμενε να το φέρω πάνω και το άλλο. Όχι, λάθος. Το θέλω για πάντα αυτό, αλλά θα το παραγγείλω για σας. Για σας θα το πάρω. Τι χαριμπόνο. Θέλετε μπρο. Ξέρετε γιατί θα κάνω ένα βίντεο να ανοίγω από το base μου. Δηλαδή ό,τι θέλετε. Μπορείτε και αυτό και βασικά αυτό όχι, θα το δώσουμε σε ένα φαν που θα γράψει το όνομα. Αυτό θα το δώσουμε πριν να βάλω αυτό το link. Dragon Candelloni, WL, αυτά μπορείτε να τα πάρετε. Που τα έβαλα στη σειρά κιόλας. Τι άλλο να πω. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε.